Γεια σας. Καλημέρα σε όλους τους φοιτητές και τους καθηγητές που έχουν παρευρεθεί στη σημερινή ημερίδα. Πριν ξεκινήσω θα ήθελα να απολογηθώ που δεν μπορώ να βρίσκομαι εκεί προσωπικά λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων. Αλλά όπως σας είπα θα είμαι διαθέσιμος μέσω Skype για τη συζήτηση που θα ακολουθήσει στο τέλος της ημερίδας. Το όνομά μου είναι Κώστας Ζυγαλάκης και είμαι και εγώ ένας απόφοιτος αυτής της σχολής. Μάλιστα ήμασταν η πρώτη φουρνιά σε φοιτών, είτε φοιτών αν θέλετε, και αποφοίτησα το 2004. Μετά το τέλος, μετά το τέλος των πρωτουχιακών μου σπουδών έφυγα για Αγγλία το 2004 και έκανα το μεταπτυχιακό μου και το διδακτορικό μου στο Πανεπιστήμιο του Warwick, το οποίο ολοκλήρωσα το 2008 στη γενική περιοχή των εφαρμοσμένων μαθηματικών και πιο ειδικά σε ένα συνδυασμό αριθμητικής ανάλυσης και στοχαστικών διαφορικών εξισώσεων. Στη συνέχεια εργάστηκα ως ακαδημαϊκός σε διαφορετικά πανεπιστήμια της Βρετανίας και της Ευρώπης και από το Γενάρη του 2016 είμαι λέκτορα στο Τμήμα Μαθηματικών του Πανεπιστημίου του Εδιμβούργου. Αυτό που θα ήθελα να σας πω σε αυτό το σύντομο μήνυμα είναι ότι η όλη μου πορεία μέχρι τώρα στον ακαδημαϊκό χώρο και οι εμπειρίες μου στον ακαδημαϊκό χώρο με κάνουν να πιστεύω ότι ήμουν αρκετά τυχερός που ήμουν απόφοιτος αυτής της σχολής και επίσης ότι εσείς είστε αρκετά τυχεροί που φοιτείτε σε αυτή τη σχολή και αυτό δεν το λέω ως ένα απλό κομπλιμέντο. Όπως ελπίζω να έχετε δει σήμερα, πολλοί απόφοιτοι αυτής της σχολής δουλεύουν σε διαφορετικές δουλειές είτε στην ακαδημία είτε στη βιομηχανία. Βέβαια ξέρω ότι αυτή τη στιγμή έχοντας βρεθεί στη θέση σας ότι κάτι τέτοιο ακούγεται ίσως λίγο γενικόλογο και ίσως είναι, αλλά σίγουρα οι μερίδες σαν τη σημερινή βοηθούν στο να αποσαφηνίσουν καλύτερα τις επαγγελματικές προοπτικές αυτής της σχολής. Όπως είπα, θα είμαι διαθέσιμος και αργότερα μέσω Skype για να μιλήσουμε με περισσότερες λεπτομέρειες για τις πιθανές επαγγελματικές προοπτικές αυτής της σχολής. Αν μου επιτρέπετε πολύ σύντομα, θα ήθελα να σας πω ότι σύμφωνα με τις εμπειρίες μου, μια τέτοια σχολή, τουλάχιστον στη ροή του μαθηματικού για την οποία μπορώ να μιλήσω καλύτερα, σας δίνει πολύ καλές προοπτικές για δουλειά και ειδικότερα αυτό που έχω δει στο εξωτερικό είναι ότι ένας συνδυασμός μαθηματικών μαζί με κάποιες ικανότητες προγραμματισμού και κάποια στοιχειώδη γνώση στατιστικής δίνουν ένα πολύ σημαντικό αβαντάζ σε κάποιον υποψήφιο για δουλειά. Αυτά προς το παρόν. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας και ελπίζω να τα πούμε αργότερα. Γεια σας.